Γεια σας, θα σας κάνουμε ένα μαγικό, πάμε. Ο θεατής τραβάει ένα φύλλο, πείτε τι τραβάει αυτό, το βάζουμε εδώ πάνω. Ήταν αυτό, θα μας πει όχι. Ήταν αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Ήταν αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Κάνα από αυτά τα δύο, όχι. Και τώρα με ένα μαγικό τρόπο θα σας εμφανίσω το φύλλο. Ήταν αυτό. Τώρα πάμε να δούμε πώς έγινε αυτό. Δεν πρέπει να στήσετε την τράπουλα να κάνετε τίποτα. Μπορείτε και να κόψετε κιόλας μπροστά του. Δεν πρέπει να κάνετε τίποτα, το ίδιο θα βγει. Του λέτε να τραβήξει ένα φύλλο. Πείτε ότι τραβάει αυτό, το 10 μπαστούνι. Το βάζουμε πάνω. Τραβάμε το πάνω φύλλο και το κάτω. Και το βάζουμε από κάτω μία φορά. 2 φορές, 3 φορές, 4 φορές και μία πίσω. Και το ρωτάμε, ήταν αυτό, όχι. Παίρνουμε ένα πάνω, ένα κάτω, το βάζουμε από πίσω. Το ρωτάμε, ήταν αυτό, ενώ ξέρουμε ότι το κάτω φύλλο είναι δικό του. Το δεύτερο. Το κατεβάζουμε λίγο και το ρωτάμε, ήταν αυτό, θα μας πει όχι. Εμείς τραβάμε όμως το 10 μπαστούνι. Ένα πάνω, ένα. Ήταν αυτό, όχι. Πάλι. Ήταν αυτό, όχι. Ήταν αυτό, όχι. Και μια τελευταία φορά για να μαζευτεί και το έκτο φύλλο. Ήταν αυτό, όχι. Λοιπόν, πάμε τώρα σε αυτά τα φύλλα. Ξέρουμε ότι το δεύτερο φύλλο είναι του θεατή, όπως βλέπετε κι εσείς. Το κατεβάζουμε λίγο κάτω και του λέμε ήταν αυτό και εμείς τραβάμε το 10. Αυτό. Παίρνουμε ένα πάνω, ένα κάτω, το πάμε πάνω. Ήταν αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Αυτό, όχι. Κάνα από αυτά τα δύο, όχι. Και τώρα το τραβάμε λίγο μπροστά έτσι και του λέμε με ένα μαγικό τρόπο θα σε βάζει το φύλλο σου. Και αυτό ήταν το φύλλο του. Αυτό ήταν το κόλπο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ασοσκουπα.com